Ωραία, ξεκινάμε, γράφουμε. Τώρα έχω φως εδώ. Κάπως. Λοιπόν, είμαστε όλοι. Δεν φαίνεται, Κατερίνα. Είμαι κοντή. Εδώ, στην Κατερινάκη. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Athens Paranormal. Τζίμις, Athens Paranormal. Γιώργος. Αντώνης, The Unexpected. Εβίτα, Athens Paranormal. Κατερίνα, Orco Whispers. Κι εγώ, Στέλτη. Περιμένετε τώρα. Βιτάκο μου, εσύ έχεις ξανά αυτό το χώρο. Το γνωρίζεις. Πόσες έρευνες έχεις κάνει εδώ, κορίτσι μου? Έχω κάνει 2. Okay. Μία πριν κάποια χρόνια Ναι. με τον Δημήτρη και μία που κάναμε με τα παιδιά, με τον Τζίμι, την προηγούμενη εβδομάδα. Ωραία. Πιστεύουμε ότι ο χώρος έχει να δώσει. Λειτουργεί λίγο περίεργα, έτσι, ηλεκτρομαγνητικά. Εσύ να που το πω. το ξέρεις, επειδή έχεις κάνει 2 φορές έρευνα εδώ πέρα. Αυτό. Δηλαδή έχει συμβεί να νιώθουμε ότι ο χώρος αναμαγνητίζει και κρατάει την ενέργεια μέσα του. Κρατάει μια ενέργεια, είναι ηλεκτρομαγνητικό, σαν να λειτουργεί σαν πυκνοτής. Σαν να κάνει ανάποδο κλωβό Faraday, δηλαδή ουσιαστικά το εγκλωβίζει μέσα. Και κάποιες φορές δίνει ένα βόμβο. Okay. Έχουμε νιώσει λίγο να κινείται ο χώρος, σαν να δονείται. Ναι. Σαν να δονείται. Έχουμε δει μια σκιώδη μάζα. Ωραία. Τώρα δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε πληροφορίες για το σπίτι που έχουμε βρει ή να τα αφήσουμε. Θα πω κάτι πάνω στην κάμερα σε αυτό το κομμάτι. Υπάρχουν δύο ειδών ερευνητές, έτσι. Υπάρχει αυτό που κάνει η Εβίτα. Είναι ο ερευνητής που ερευνεί το χώρο και ο ερευνητής που θα ερευνήσει για το χώρο. Η Εβίτα, όπως και εγώ, είμαστε και τα δύο. Είμαστε ερευνητές που ερευνούμε το χώρο, αλλά και ερευνητές που ερευνούμε για το χώρο. Άρα η Εβίτα έχει πληροφορίες για το χώρο. Δεν ξέρω αν θες να τις μοιραστείς. Άμα θέλετε, παιδιά. Ναι. Θέλουμε όλοι. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό το σπίτι χτίστηκε γύρω στο 1910 με 1920. Έμενε εδώ μία γυναίκα, είναι η γνωστή βίλα Πολυτζή για την περιοχή. Είναι μία παράφραση του ονόματός της. Ήταν η Πολύμνια Τζιμοπούλου. Και πάρα να είναι όχι τουρκικό. Ναι, σίγουρα από το ναι, αλλά ήταν Αιγυπτιώτες. Αλεξάνδρεια, έτσι. Αλεξάνδρεια. Είχαν φοιτίες με βαμβάκι, ήταν βαμβακό παραγωγή. Κάποια στιγμή ήρθαν στην Αθήνα, στις αρχές του 20ου αιώνα. Τότε υπήρχε μόδα, όλοι αυτοί οι πλούσιοι ήρθαν εδώ και χτίσανε σπίτια ή εξοχικά. Και συνήθως γνωρίζονταν, ήταν και συγγενείς. Η συγκεκριμένη λέγεται ότι είχε και συγγένεια με τον Καζούλη, με τη γνωστή βίλα. Άρα όλα συνδέονται. Είναι πολύ ναι. Άρα όλες οι βίλες αυτές που είναι πάνω στην Κοκκιναρά συνδέονται. Και με το Σάλεμ μαζί. Συνδέονται, ναι. Και γενικά στην περιοχή αυτής της εποχής. Και μετά, δηλαδή, υπάρχουν κάποια αστυνομικά σύμβολα στην πύλη αυτού του σπιτιού που αντίστοιχα είναι ακριβώς τα ίδια στην απέναντι πύλη του πύργου που βρίσκεται, αλλά είναι ο κωδικός τους. Είναι σαν κωδικός, είναι σαν κάποιο, δεν ξέρω αν έχει συμβεί αυτό με το σκεπτικό να κρατήσει την ενέργεια αυτού του χώρου που λειτουργεί ως πυκνοτής κατά τη δική μας έρευνα που έχουμε κάνει και έχουμε αντιληφθεί, ώστε να μην περάσει απέναντι ή αν χρησιμοποιηθεί, έχουμε κάποια ένδειξη. Πάνω αυτό που είναι πάνω. Γιατί μιλάμε για το χώρο. Γιατί μιλάμε για το χώρο. Αυτό. Ή δεν ξέρουμε αν έχει γίνει για να παντιδευτεί η αρχή της οδού Κοκκιναρά. Όπου από εδώ ξεκινάει και το ρέμα του Κοκκιναρά. Δηλαδή από εδώ λίγο πιο πάνω μπορεί να μπει κάποιος σε καμαλία. Που φτάνει στο νεκροματίο ή από την οδό νυμφών που είναι ακριβώς. Από εδώ πίσω Περνάει και επεκτείνεται μέχρι το αρχαίο ρωμαϊκό νεκροταφείο που λέγαμε, που σχετική περίπου που είναι το πηγάδι των ψυχών που λέμε σήμερα, που επίσης λένε ότι είναι ένας χώρος που έχει κάποια φαινόμενα παραφυσικά. Τι άλλο να πούμε για το χώρο. Νομίζω αυτά είναι αρκετά. Και εγώ που έκανα λίγο research. Ναι. Γεννήθηκε το 1910 ή το 1920 η Πολυμνία, το οποίο ήταν πάρα πολύ κεντρική στα νιάτα της
Ο οδηγούσε, λέει, για να δεχτεί μια κόκκινη Cadillac, ξεσυλλιαβαστεί το κόκκινο που έχεις δει εσύ στο σαλέ, αν θυμάσαι, Ναι. κάναμε την έρευνα μαζί. Σε Mercedes και Ναι. κακός το... Μπράβο. Εν τω μεταξύ ήταν και αμπαρωμένο, ήταν πολύ ακριβά αυτοκίνητα. Δεν είχε απογόνους, δηλαδή δεν έμεινε κάπου αυτό το σπίτι, σε κάποιους απογόνους. Μόνη της ήταν, όπως τη λέτε και εσύ μόνη. Ναι. Εν τω μεταξύ, το θέμα είναι ότι και οι δύο, όταν το συζητάγαμε, βλέπαμε μια γυναίκα με γκρίζα μαλλιά, με Με καστανά μαλλιά Ναι. την έβλεπα, έτσι, με με κόψο γκρίζα και Ναι. κόψο σφιχτό πίσω. καλή ηλικία μάλλον, Μπράβο. που φορούσε ένα φόρεμα γκρίζο. Ξέρουμε πόσο χρόνο έφτασε. Έφυγε Περίπου. γύρω στο τέλη 70 με αρχές Πόσο χρόνο 80. έφτασε. Αν ήταν, θα ήταν γύρω Πάντα στο ξέρουμε. 60-60. Ναι. Λοιπόν, το οποίο το μαλλί το βλέπεις εσύ, σαν εγώ το βλέπω γκρίζος, γιατί βλέπουμε μαζί Το φόρεμα το γκρίζο με το λευκό γιακαδάκι, ψηλή, αδύνατη, αυστηρή, με λεπτά χαρακτηριστικά. Και τους δύο επιστάτες που βλέπαμε τους μαζί. δύο επιστάτες. Συχνά που σου λέω ότι είχε και μια πόρτα κλειδωμένη στο υπόγειο και δεν είχα μπει ξανά. Όπως την έδειξα πριν. Μπράβο, ναι. Η οποία είναι και στισμένη και διαρμονή με το βιβλίο. Ναι. Τώρα. Άρα και έχει να κάνει, λέει τώρα, λέγανε, είτε ο άντρας της είτε ο πατέρας της ήταν ο πρώτος που είχε αγοράσει το χρηματιστήριο που έκανε στο Πακλαίο. Ναι. Άρα μιλάμε για πολλά λεφτά. Όπως χρηματιστής ήταν και το Αμέντσι. Και επίσης, αυτό που βλέπαμε, την Ναι. φιγούρα αυτή με τα ρούχα αυτά, λένε οι πληροφορίες ότι η συγκεκριμένη γυναίκα είχε την τάση να ζει απομονωμένη και να δίνεται με ρούχα παλαιότερων δεκαετιών. Ναι. Ήταν ιδιόρυθμη, ήταν ιδιαίτερη. Ναι. Ξαφνικά έρχεται εκεί. Μέχρι που στο τέλος απομονώθηκε εντελώς Ναι. από το σπίτι. Μεγάλωσα και τα φυτά έξω, το έπρεψαν τελείως. Και παίρναμε Μόνη εδώ, της. μόνοι της. Ναι, μόνη της τη βλέπω ότι πέθανε. Αυτά είναι Παρόλο που έμπαινε κόσμος μέσα και το νιώθεις, ρε παιδί μου, ότι έμπαινε κόσμος. Υπήρχαν συζητήσεις εκεί πάνω που έχουμε βάλει τις συσκευές. Όταν ανέβηκα, ένιωθα απλές, ξέρεις, το τζάκι αναμένω και συζητήσεις. Γιατί θυμάμαι κάποιος στον Δημήτρη και του λέω, έχει λέω τζάκι μέσα. Ναι. Και μου λέει, πού είναι πάνω. Εγώ είδες το είχα ξεκάσει Εσύ και σου ξεκάσεις. λέει ο Δημήτρης ότι το πάνω. Όλα αυτά τα είχα δει πριν καν πω εδώ μέσα. Αυτό. Αυτά είναι το δικό. Ωραία. Σήμερα είμαστε στην απόδοση. Ναι, έχουμε έρθει με σεβασμό, όπως πάντα. Και να ξεκινήσουμε την έρευνα. Τέλεια. Ωραία, πάμε. Τόσο ένα introduction στον κόσμο. Και επόμενη η Ενδρίδα, σε μια συζήτηση που είχαμε, βλέπουμε ένα παιδάκι, ένα αγοράκι εδώ μέσα, να το φέρνουμε μέσα στο wheelchair. Το χαλιφάτι. Ένα ουδέα να πω. Εντάξει, έχουμε δει και δύο το παιδάκι με μαύρη φράτσα εδώ μπροστά. Θέλω να μου πεις, Πολυνία, με το παιδάκι, τι μπορεί να σου ήταν εσένα, λέει. Γιατί αδέρφια δεν είχες άλλα. Κάποιο ανεψάκι σου, κάποιο παιδάκι που εσύ, μπορεί να ήταν και το παιδί στο... Ήταν το παιδί το βαπτιστικό, δηλαδή ήταν παιδάκι που είχες βαπτίσει εσύ, ήσουν ανωνάρτητο του παιδιού μου. Ωραία. Εντάξει, ανάβει αυτό, δεν σε αναβαίνει να απαντήσεις. Αυτή είναι η ερώτηση. Στην ερώτηση, ναι. Είναι, άμα θέλεις να μου απαντήσεις πάνω σε αυτό που σου ρωτάω, αν είναι διαματικό σου παιδί, κάτω όλο να πάει κόκκινο. Σε παρακαλώ. Άναψε το κι άλλο. Γιατί απομονώθηκες από όλο τον κόσμο. Γιατί έμεινες μόνο. Γιατί. Είναι εδώ. Ναι. Και σε αμφίλεσες. Ναι, είναι εδώ. Είναι αυτή τη στιγμή που έρθει. Σε νιώθω, είσαι εδώ, αυτή τη στιγμή μαζί μας. Θέλω να μου πεις όμως γιατί απομονώθηκες από όλο τον κόσμο. Αυτό που με τεθερμένο πηγαίνω ξαναδείς. Γιατί. Σε βλέπω να κάθεσαι πάνω εκεί, στο τζάκι σου και να βάζεις το ποτάκι σου που έπαιρνες βερμούθ, έτσι. Έβαζες τη βερμούθα και την παλιά την βερμούθ την κόκκινη. Και έπαιρνε καθόσουν εκεί στο τζάκι και άφηγες τα ξύλα. Και αναπολούσες στο παρελθόν.
Αν πεταχτεί κάτι από αυτή την πόρτα, μην αγχωθείτε, κάπου πετάει νυχτερίδα. Και είναι μόνος σου ο κόσμος. Δεν έρχονταν κόσμος να σε δει, έτσι. Μάλλον δεν ήθελες εσύ κόσμο να έρθει. Αποφάσισες να κλεισμένο το θηρόν, να κάθεσαι μόνος σου, να πεις το ποτάμι σου και να μένεις μόνος σου. Δεν έκανες ποτέ οικογένεια. Δεν έκανες ποτέ παιδιά. Κάθεσαι αυτό το παιδάκι σαν ένα παιδί σου, το πνευματικό σου παιδί. Δείτε μου. Επειδή έχεις 2-3 ερωτήσεις στην σελπά σου, το βλέπω. Πες να σου πω, Ειρήνια, θέλουμε πάρα πολύ να μιλήσουμε σήμερα μαζί σου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ακριβώς αυτό ήθελα να σου πω, ότι όταν θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μας, επειδή εμείς δεν μπορούμε να σε δούμε ή να σε αντιληφθούμε, θα θέλαμε να μας δίνεις ενδείξεις στις συσκευές που έχουμε βάλει στο χώρο, είτε στο Rainbow, είτε σε αυτές τις δύο συσκευές, είτε μέσα από κάποιο χτύπο, κλατέλες να το κάνουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε αυτός είναι ο λόγος για να μπορούμε να αντιληφθούμε και να μπορέσεις να μας απαντήσεις αν είμαστε σε ένα καλό δρόμο σχετικά με αυτά που έχουμε υποθέσει για τον χώρο. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά, καταρχάς θέλω να μας δώσεις μια ένδειξη ότι θες να επικοινωνήσεις μαζί μας. Μπορείς να μας τη δώσεις την ένδειξη. Ναι, σε ευχαριστώ. Άρα δεν ξέρω. Δεν είναι εκεί πάνω. Απλά μας κοιτάνε. Σαν να φοράει ένα άσπρο, σαν ηθικό, ροζολί άσπρο. Ξέρεις, τα παλιά με τα φρουφρού, έτσι, ξέρεις, τα αερνοήματα. Και έχει κάτσει εκεί και αφήνει το ποτάμι της, το ασμουδάνι, το σπιτάρι. Σε ό,τι αφορά αυτό το παιδάκι, σε ό,τι αφορά αυτό το παιδί που έχουμε αντιληφθεί και η Κατερίνα και εγώ, έχουμε δίκιο. Αν έχουμε δίκιο ότι υπήρχε αυτό το παιδί στην αναπηρική καρέκλα σε αυτό το χώρο, δώσε μας ενδείξεις και στο Rainbow και στο K2 που βλέπω. Έχουμε και άλλα επηρεάσεις. Ναι, και εδώ θα θέλαμε. Υπήρξε ποτέ αυτό το παιδί. Έτσι. Αυτό το παιδί ήταν γύρω στα 10 με 12 ετών. Ήταν 8. Ήταν 4. 14. Ήταν 14 μελών, 13-14. Ναι. Απίστευτο. Ευχαριστώ. Πες μου κάτι. Σε τυφλώνει φως. Καθόλου. Μπράβο, ρε Μίνα. Λοιπόν, τέσσερις κάτι, θέλω να πεις κάτι. Εγώ βλέπω ότι το αντίχημα του παιδιού ήταν από άλογο. Έπεσε από το άλογο. Οκ. Ευχαριστώ. Αυτό το παιδί που λέει δεν έφυγε με μυστικό τρόπο από τη ζωή. Σωστά. Αν έχουμε δίκιο, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Κοκκίνησέ με στο καπαδί. Κι άλλη. Ακούμπησε. Μπορείς να μας δώσεις την ένδειξη και στο Rainbow. Εσύ δεν έφυγε από φυσικά ένδια. Κάτι συνέβη σε αυτό το παιδί. Σωστά. Να πω κάτι που θα πάει λίγο άσχημο. Ναι, θα το πω. Ότι το παιδάκι αυτό δεν το αντέχα να δω μόνοι σου. Που ήταν έτσι, δεν μπορούσαν να το προσέξουν, έτσι δεν είναι. Πλήρωνες εσύ για όλες τους γιατρούς. Το έχεις αναλαβεί. Μην τρέχεσαι να το πεις.
Να σε ρωτήσω κάτι πολύ μια πιο έντονο. Αυτό το παιδί κρύφτηκε ο θάνατός του. Προσπάθησαν να το κρύψουν το θάνατό του. Είναι θαμμένο στο χώρο αυτό του κήπου. Είμαστε έντονο. Πρέπει να υπάρχει έξω στην αυλή, έχεις φτιάξει ένα τάφο για το παιδάκι αυτό. Είμαστε έντονο. Ναι. Πολύ έντονο τώρα. Πολυνία. Αυτό το παιδί το έχει κάψει κάποιος ενιστάμις. Νύχτα. Έξω από την κάτω πόλη του οικογένειου. Μπορείς να μας δώσεις πιο έντονη ένδειξη, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό για εμάς. Θα το κάνεις όλο κόμπλε. Δεν σε κατηγορεί κανένας. Δεν σε κατηγορεί κανένας, κόλλησε μου. Δεν είμαστε εδώ για να κατηγορήσουμε, απλά θέλουμε να επικοινωνήσουμε με εσένα και να καταλάβουμε το πόνο αυτό. Να μάθουμε την ιστορία σου. Και να καταλάβουμε το λόγο που κάποιες φορές αισθανόμαστε έτσι όπως αισθανόμαστε. Confusions, ας πούμε. Ενώ τα νιώθεις όταν το πατάς μέσα στο σπίτι, νιώθεις τι αναρά το κόσμο, να πηγαίνω έτυχε σε πιο νέα ηλικία, δεν ήταν και αυτή πιο νέα, και οι γονείς της και τα λεφτά να πηγαίνω έτυχε κόσμος, εκεί να φάνω. Αλλά μετά που πήγαν και οι γονείς της και μετά που έφυγε και το παιδάκι αυτό, έπεσε βάρη. Έπεσε βάρη, ναι. Το νιώθω. Έπεσε βάρη, δηλαδή ένιωσα ότι όταν παίρνω αυτό το παιδάκι, σαν να της φύγαν όλα αυτή τη ζωή. Ναι. Ευχαριστώ. Πολυνία. Κάποιες φορές, κάποιες φορές, Πολυνία, σε άλλες έρευνες που μου κάνουν εδώ, αισθάνομαι ότι κάτι θέλεις να πεις, δεν μπορείς. Και υπάρχει αυτό που είπε και η Κατερίνα, ένας έντονος πόνος, μια έντονη θλίψη, μια καρδί. Έρχεται από σένα αυτό το συναίσθημα. Είναι κάτι άλλο στο χώρο που το περνάει αυτό το συναίσθημα. Είναι από σένα. Αν είναι από σένα, θέλω να δώσεις περισσότερες ενδείξεις. Σε ευχαριστώ. Πολλά πράγματα είναι εδώ, θα βάλω και το... Υπάρχει και κάτι άλλο εδώ στο χώρο, εκτός από εσένα. Κάτι που έχει να... Ναι. Σε ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν μας μιλάει αυτό το κάτι άλλο. Έχω ένα τριχτάωτη. Και αυτή τα πιάνει όλα και τα βγάζει και όλα. Πραγματικά, ναι. Είναι η Πολυνία, αλλά υπάρχει και μια αδερφή φιγούρα, Σκοτεινή. πάρα πολύ σκοτεινή. Δεν είναι ανθρώπινη, είναι non-human. Αυτό ξέρει. Γιατί η non-human έτσι, αυτό. Περιφέρεται από... Έχω εντυπιάσει. Κοιτάξτε, σε αναγνωρίζω. Για κάποιο λόγο να ταιριάζεται ταυτόχρονα με το διάλογο. Ναι, έχουμε ζήσει εδώ. Μιλάμε ότι Όντως. και ανεβαίνουν. Ναι. Λοιπόν, Είναι είναι non-human. non-human. Μαύρη. Είναι dark, μπράβο, Μαύρη. και είναι μπράβο. Είναι very old, είναι αρχαίγονη και περιφέρεται στα 5 σημεία που είπαμε. Ναι. Καζούλη, εδώ, απέναντι, σαλέ, αυτό. Και προέρχεται μέσα από το νεκρομαντίο. Ναι, ακριβώς αυτό. Να του πω θα κάνουμε αυτό. Λοιπόν, δεν είναι Πολυνία. Και η φιγούρα αυτή, δεν ξέρω αν εδώ κοντά μας. Και αυτό κατέκτησε. Αυτό που υπάρχει εδώ, που είναι η άλλη φιγούρα, μπράβο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλω να μου απαντήσεις σε κάτι εσύ. Εσύ που προσπαθείς πάρα πολύ να με πλησιάσεις κάποιες φορές και να μου μιλήσεις και δεν μπορούμε. Από σένα ακούστηκε τότε εκείνο το Α, όντως, την άκουσα και εγώ την ανάσα. Δεν ξέρω, είναι από κάπου από εδώ την κατάλαβα. Μέσα από το οίκο. Μετά από εκεί μου φάνηκε. Ναι, κάπως έτσι μια... Ακριβώς αυτό θα ρωτούσα. Εκείνο το βράδυ στο live είχα ακούσει αυτό το πληθυσμό, το ψήθυρο, το άγριο, από αυτό το δωμάτιο που βρίσκεται πίσω από τη Κατερίνα. Μόλις ακούγησα εδώ, με το που ακούγησα εδώ, Μόλις πήγα να το ρωτήσω. Αυτό και αυτό νομίζω σχεδίωνε. Ήσουν εσύ
Αυτό που είχαμε πει τότε, εσύ η μαύρη φιγούρα που βρίσκεσαι στο χώρο εδώ, είναι εδώ, είναι από πίσω. Λοιπόν, ήσουν εσύ. Και νιώθω ένα πράγμα να μου κάνει έτσι τη ραχοκαλιά μου. Ναι, εσύ λοιπόν. Εσύ. Επίσης και με εσένα θέλουμε να επικοινωνήσουμε. Θέλουμε να πλησιάσεις το χώρο, να μας κάνεις κάποιο έντονο φαινόμενο ηχητικό ή ξανά σαν την ανάσα ή ψύχυρο ή με έναν χτύπο μέσα στο σπίτι. Είμαι πολύ σίγουρη ότι εσύ ευθύνεσαι για τον πόμπο που κάνει το σπίτι. Ο πόμπος που κάνει το σπίτι είναι αυτό που σε ενεργοποιεί, που σε δυναμώνει. Σωστά. Αν έχω δίκιο, δώσε με ενδείξεις, παρακαλώ. Θέλω να μου φέρει ένα βούλα και πράγμα. Έχει έρθει το φοβάσαι. Αυτή η φιγούρα υπήρχε πάρα εδώ ή όχι? Δεν είναι αρχή μου. Στο σπίτι αυτό εδώ. Είναι μια φιγούρα. Είναι μια φιγούρα η οποία βρέθηκε στο σπίτι που υπήρχε πάντα στο αίμα. Απλά σε αυτό το χώρο μπορεί να λειτουργεί και να ενεργοποιείται περισσότερο σε ό,τι αφορά το δικό μας το δικό μας πεδίο, το δικό μας πνεύμα. Εγώ. Είσαι εντάξει. Όχι, δεν είναι. Ό,τι θες, Λοιπόν, φέρει το. εδώ, Αν το ό,τι θες, το πήγα. εγώ χάνω και στα... δεν σαν σε καλά. Ωραία. Θέλω να πάω και εγώ έξω. Ναι, βγες Θέλω να προς, δω, θα πάρει πάρεις ένα κανένα- εμπιστό. Ναι. Όχι, σε ένα χέρι, γιατί έχει αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Ναι, προχώρησε. Αυτή η φιγούρα που υπάρχει εδώ αυτή τη στιγμή θα υποδειχθεί κάποιον από εμάς. Μπορούσε να επηρεάσει τις συσκευές αν υποδείχε. Τι κάπου τη χτύπησε. 10 λεπτάκια. 10 λεπτάκια και βγαίνουμε όλοι για διάλειμμα. Νομίζω ότι ο χώρος έχει αρχίσει να μας δίνει πάλι αυτή την κατάσταση που αισθανόμαστε κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ. Στην οποία νιώθουμε ζαλάδα έντονο στο κεφάλι μας. Ναι. Και σαν κάτι να πιέζει το κεφάλι όλο. Αυτό, ναι, ακριβώς, ευχαριστώ. Αυτό που μας το κάνει εδώ πέρα από το ηλεκτρομαγνητικό του χώρου που είπαμε ότι το νιώθουμε σαν εγώ. Έχει να κάνει και με αυτή τη μαύρη φιγούρα που βρίσκεται εδώ. Είσαι εσύ αυτή η μαύρη φιγούρα που πλησιάζει στο χώρο. Είναι πολύ εύκολο. Εδώ τώρα είναι ένα έντονο κύμα αέρα. Εδώ στη στιγμή που βρίσκομαι. Περιφέρεται παντού. Περιφέρεται παντού. Ναι. Τι αέρα. Λέων ή κλαίων. Κλαίων. Εγώ, κλαίω. Κλαίων, αλλά όχι με άλλο φαγιώτη. Κλαίω, γράφω νιώθω και εγώ. Λέει, είπε τη λέξη κλαίων. Κλαίων. Είπε τη λέξη κλαίων. Κλαίων. Και είναι αρχαίο ελληνικό το κλαίων. Ναι. Αλλά τι σημαίνει το κλαίον. Είναι ο κλαίονας. Ναι, σαν όνομα. Ναι. Και είναι κλαίον. Ξανά. Ο κλαίον. Το κλαίον με έψιλον ξέρω ότι είναι το δοξάζω. Κλαίος, η δοξασία. Είναι η δόξα. Είναι και ο κλαίος. Αλλά το έχει βάλει φαγιώτα. Η δόξα. Αυτός που κλαίει. Αυτός που κλαίει, γι' αυτό το λέμε. Κλαίον τώρα που κλαίει. Κλαίον, ναι, με άλλη φαγιώτα το λέει. Την πολυμία που κλαίει. Πολύ. Από σένα είναι αυτή η ένδειξη που είδαμε. Να ρωτήσω κάτι εδώ, αυτό που βρίσκεται μαζί μας, την Πολύμνια, ή την άλλη, τη Σκιώδη Μάζα. Μέχρι να μας πεις το όνομά σου, θα σε λέμε Σκιώδη Μάζα. Γιατί σε έχω δει να περνάς από το ταβάνι. Οπότε θα ήθελα να επικοινωνήσουμε μαζί, γιατί νομίζω ότι... Τι λέω. Λοιπόν, Ότι εσύ ίσως να ζορίζεις και την Πολύμνια. Σε δοξάζαμε, σε ρωτάω. Μη μου λες πλέον, σε δοξάζαμε. Έχεις χάσει τη δόξα σου. ενδέχεται, όπως το λέει, να είναι ο θρήνος. Ναι. Θρήνος ήταν και με τον νεκρομαντίο. Ναι.
Ναι, αλλά Δηλαδή, να σου πει ναι. να κάνει και με πολύ νερό μέσα, αλλά εγώ ότι έμεινε μόνη της, έχασε το... Και αν ισχύει και για το νεαρό που είναι στο αναπηρικό, μπορεί να είναι και για αυτό το λόγο. Βέβαια. Λοιπόν, να ρωτήσω εσάς τους δύο. Υπάρχει κάτι που ακολουθεί κάποιον από εμάς που έρχεται μαζί μας? Τι είναι? Δώσε. Δεν ήταν όμως, Όχι. δεν ήταν όμως, Δεν θα το πάω μετά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για πήγαινε κάτω στο λοιπόν. Σταματώ. Φοβάσαι? Όχι. Πάρα πολύ. Μου πήγαινε εσύ. Κλαίω. Θα σε σβήσω άμα συνεχίσεις να τα κλαίω. Πριν έρθει. Αν ήθελα να Από πού τα άκουσες το δόνι? θα πεις το κομμάτι όμως για να... Από τον Μπογδάν. Έχει παράδειγμα να το. Ό,τι γίνει μιλάτε. Ναι, εδώ γίνεται, εμείς συνεχίζουμε. Λοιπόν, άρα εμείς τι λέγαμε. Έχουμε καταγραφεί τώρα. Έχουμε καταγραφεί, έχουμε το, εδώ, ωραία, καταγραφεί. Από εδώ συνέχεια κάποια παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Τώρα που είμαστε δυο. Εδώ. Μπορείς να μας δώσεις μια ένδειξη, εσύ, η Μάρου μου, στις συσκευές μου. Μπορείς να τις επηρεάσεις? Πιο πολύ. Πόσο κι άλλο. Εγώ θέλω να του πεις το έντο. Να μην πανάσεις μου. Μπορείς να μας κάνεις έναν οίκο ξανά? Έκαψε πριν. Έχεις. Αυτό. Πάνε. Ξανά. Η ένεψή τι, οποία. Ή Συγκινητικός. ή ένα βυθισμό. Εκτός από την Πολυνία που κάνει, η Πολυνία κάτι του πάνε και στο βάθο. Παιδιά, πάμε για λίγο διάλειμμα. Πρέπει να κάνουμε διάλειμμα. Εγώ να ταιριάσει. Εγώ γιατί η Πολυνία, γι' αυτό εδώ είναι μέσα στη μέση με εμάς. Ναι, είναι εδώ στη μέση μαζί μας. Αυτό έχω νιώσει να θέλει να μην Ναι. και να μην μπορεί. Λες και υπάρχει ένα vortex που δεν του επιτρέπει. Προσπαθεί να βγει από το vortex και ξανά. Είναι γιατί είναι απογοητευμένο. Ναι, έτσι υπάρχει ένα άνθρωπο. Λοιπόν, Και είναι αυτό που συνδυάζεται και με τον πρόγο. Αυτό που είναι. Θα τα αφήσουμε όλα ανοιχτά, θα Ωραία. τα βάλε. δεν αφήνω αυτήν. Δεν αφήσω για αυτήν. Όχι, Σωστός. σωστή. Ωραία. Πίνουμε ανοιχτά. Ωραία. Η μία τραβάει αυτά εκεί πάνω μόνο και το catball. Ωραία. Καλό περιμένετε. Τι να πάω? Δεν τα πάω. Δεν τα πάω. Δεν πάει κανένα. Δεν το λέω. Δεν μπορεί. Λοιπόν, θέλω να κλείσει τα μάτια. Θα κάνουμε ένα πείραμα. Θα κάνω την Εβίτα βραχείο. Το 2, η Εβίτα θα επικοινωνήσει με αυτό το αρχαίγωνο πράγμα που υπάρχει εδώ μέσα. Είμαι μαζί σου, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρεις τίποτα. Θα το πάμε step by step. Ναι. Να διακόψω να το ξεκινήσω. Ναι. Να φέρω κάτι του χώρου να κρατάει. Ναι. Οπότε εδώ. Θα σε περάσω να είναι ένα κομμάτι από το τέχνο. Πράγματι. Αυτό συμφωνεί εγώ. Είναι Καναδάκι, το κανονικό. Αν και θα ήθελα να δω κάτι με τα εικόνα σου, πω την αλήθεια. Αυτό πιο πολύ. Αυτό έχω το μέσα. Έχεις παιδιά στο χαρτό, έχεις το... Αυτό. Είναι σκουριά. Αυτή η σκουριά. Είναι σκουριασμένη. Ναι. Δώσεις κομμάτι του τείχου. Να πάρω. Όλο το τείχο. Σε τι είναι τέλειο. Λοιπόν, κύριε Μαγείρα, μάθαμε. Καταφιάνασα. Σπρέι. Ρωσέντλε. Πνοή. Άλλο. Πνοή. Πνοή. Πνοή.
Ξέρεις το χώρο. Ξέρεις ακριβώς που βρίσκεται το πεδίο. Τώρα, να βγούμε μαζί. Πράγματι. Το μέλλον που σε τραβάει και το κομμάτι που σε τραβάει περισσότερο. Πάμε μαζί, έκανα μόνο κλείσει. Στο δωμάτιο το κόσμο. Ναι, κλέψε τη μέσα. Ένα προβά. Κλέψε πάνω. Λογικά σκετάζει μόνο με τον τέλο. Είναι σιδερένια. Ναι. Έχει ένα κομμαμένο. Γυναικεία μονή. Θα δεις μου. Περίεργασε μου πάνω να γυναικεία της. Δεν φαίνεται καλά, μη σκεφτέσαι. Όχι μόνο. Δώσε θεατές. Καλά που μάζανε. Όσο μπορούσε. Το χέρι σου. Είναι μια γυναίκα. Μάλις ηλικίας. Σχολείο. Έχει δική στο πρόσωπο. Δεν θέλει να τη βλέπω πάντως. Έτσι όπως είναι. Είδατε. Είναι κάπου που θέλει να πει ο κόσμος. Έχει ευκολία. Πίζα. Είναι φοβούμαι. Είναι που γίνει. Δεν μπορεί να μάθεις να κάνεις φεύγει. Σωστά. Δεν θέλει. Θέλω να πήξω. Το χέρι σου. Στο βαγό. Θέλω να φεύγω τη ζωή μου. Πέρσι εγώ στη στεγνός. Έχει ακόμα. Δεν είναι πίσω του. Άστεγος. Όχι μαγικό, μικρό, να αναφέρει. Σειράς περιμόνων, δεν έρχομαι στους ώμους. Στη γωνία, όμως υπάρχουν τα πλαστών, το λαδός, το πλανό. Δεν είναι στη γωνία, είναι στην πόρτα. Ναι, εγώ δεν είμαι στη γωνία, δεν πειράζει. Άστεγος. Είναι στην πόρτα, στη γωνία που είναι κόρτα. Λοιπόν, δεν έγραψε εδώ. Πρέπει εκεί. Είναι ψηλή. Είναι άλλη. Έχει ένα μαύρο ρούχο. Ναι. Σαν ράσο, σαν βέλτα. Ναι. Έχει κουκούλα. Είναι ασώματη ουσιαστικά όμως. Φαίνεται μόνο το πέρυσι μέσα, δεν υπάρχει ένα μαύρο. Αλλά είναι άλλη. Κόκκινα μάτια. Άστεγος. Ναι. Πάμε μαζί να επικοινωνήσουμε. Πάμε μαζί να ρωτήσουμε. Πόσο ετών είναι. 800. Ναι. Πάνω από 800. Έρχεται μέσα από σπηλιά. Υπήρχε πάντα εδώ. Πολύ πριν από εμάς. Ναι. Το χέρι σου. Το ξαζότανε. Όχι πάντα. Κάναμε προσφορές. Κατά καιρούς. Αλλά κάποιες ομάδες όχι γνωστές, όχι άνθρωποι. Δεν ήταν κανονική βοηθησία. Ήταν αρχαίοι. Λίγοι άνθρωποι το γνώρισαν. Ήταν για αρχαίοι σε προτάσεις, έτσι.
Κατά καιρούς γινόταν. Αυτό γινόταν και στο μεσαίο. Το χέρι σου. Τι ήταν. Ποιος ήταν ο σκοπός. Τι τους έπαιρνε. Μικρά ζώα. Φυσίες. Ένα ποτήρι χρυσό, κόκκινο, υγρό. Ένα κρασί. Ένα βιβλίο χρυσό. Ένα μεντράδια. Με παλιά φύλλα. Σαν παπέλους. Με μελάνι. Από το έπειρο. Γιατί πέτρες φάνε. Ναι, όχι. Και πουνό, πράσινο. Ένα σύμφωνο. Έχει σύμβολο, ναι. Έχει ένα σύμβολο, είναι κύκλος, ναι. Μέσα υπάρχει emperatriz, η πεντάδα. Η θετική πεντάδα, όχι η ενωτική, που σου λέει το σύλλογο. Και στις γωνίες του έχει και κάποια άλλα σύμβολα. Κάποια τρίγωνα. Κάποια τρίγωνα με ένα κύκλο μέσα. Και μια γωνία. Αυτό που μπορεί. Ναι. Είναι σαν ήλιος, φαίνεται σαν ήλιος, σαν να βγαίνουν οι ελπίδες από μέσα. Ναι. Έτσι, όπως φαίνεται σαν φλότης. Είναι νύχτα, κάποιοι άνθρωποι με αυτά τα ρούχα. Ανεβαίνουν προς το ρεύμα. Ακριβώς. Παίζουν τα σύμβολα των ρούχων από πίσω από την πλάτη. Θα βλέπεις σχεδόν το ίδιο με το βιβλίο απ' έξω. Από μέσα φοράνε αυτά πάλι τις μαύρες και ρεμπίγες, τέλος πάντων δικοκούνια. Από μέσα όμως έχει κόκκινο. Όχι σε όλους, σε αυτούς που είναι μπροστά, στους συνόρμες. Δεν είναι πολλοί άνθρωποι, συνολικά, είναι 12. Εγώ δεν τα δω, δεν τα πιστεύω. Ανεβαίνουν νύχτα, κολοκύττω το φεγγάρι, και πού πάω. Στη σπηλιά σωράνε. Ανεβαίνουν στο ρέμα και κατευθύνονται προς το σπηλό των νυχτών. Ωραία. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ανήκουν όμως εκεί. Δεν ανήκουν στους σπηλιούς, στις ερμηνείες, πίσω ότι υπήρχε γίνει κάτι άλλο. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν να κάνουν με κάποιο δόγμα, με τον μυστικισμό ενός δόγματος. Να το κρατήσει λοιπόν. Ναι. Δεν έχει να κάνει ούτε με τον ακροβατήρα, ούτε με τον ιδεωμάτιο, έχουν να φέρει μια διάγωνη μορφή. Ακριβώς. Εκεί πέρα, την οποία δεν ανήκει σωστά. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν φτιάξει, έχουν παγιδεύσει τους χώρους στην περιοχή. Στο ίδιο σχήμα που είναι το βιβλίο πέξω. Ό,τι έχουν παγιδεύσει θα σας φύγει. Και κάπου υπάρχει το κέντρο. Το κέντρο. Ναι. Κάπου υπάρχει το κέντρο. Σε αυτό το κέντρο πηγαίνω. Αυτό το κέντρο είναι κόκκινο. Είναι ψώνο. Και μετά βλέπω νερό. Καρδιά του. Θυμάσαι σου είχα πει καρδιά που χτυπάει στο δαμάδι και η βολιτζά του. Ναι. Το κεφάλι είναι η σπηλιά. Το κέντρο της καρδιάς που χτυπάει είναι σου ανέ. Παίρνει. Και βλέπω νερό. Ναι. Χρησιμοποιούμε το νερό. Το νερό κυλάει. Το νερό φέρνει μια πληροφορία όμως. Φέρνει από ψηλά, από βουνό. Αυτό το βουνό στέλνει την πληροφορία και αυτοί οι άνθρωποι του μαζεύουν το νερό. Μου το μελεμανό νερό, μιλάει το νερό, της βγαίνει η γνώση. Ναι, μέσα από το νερό βλέπω. Σαν σκάει είναι νερό. Εγώ σαν δεσιόλογη, θα με χρησιμοποιήσω για το εξαρτήσεις του κρανισολογού, δεν θα δείχνω. Θα γυρίσουμε πίσω στον χώρο μας εδώ πέρα που είμαστε. Αμπολίνια. Αμπολίνια στην κουζίνα. Όχι, κάποια πλακάκια με σύμβολα πάνω. Μικρά πλακάκια.
ο νεροχύτης. Κάποια κλωτζάνια με σχέδια πάνω. Μένουμε εκεί. Και τα ουσιαστικά, με το σιτόμενο αυτό εκτά, θα συνεχά θα μένεις όπως το που ήμασταν. Ξέρει, 1, 2, 3, 4, 5, είμαστε εδώ, είμαστε μαζί, 6, 7, Πώς είσαι, δεν μπορούμε. Εντάξει. Στο χέρι σου. Να πιάσει. Σε δεθούμε λίγο. Πράγματι. Αυτές πάλι. Ωραία. Λοιπόν. Είδατε τίποτα περίεργο να γίνει να είμαστε νούτοι? Κάτι ψευτοθορύβους απ' έξω, Ναι. αλλά μπορεί να το οτιδήποτε, μπορεί να είναι κουκουνάρι, μπορεί να είναι γατί, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Ναι. Άλλο. Όχι, είχα το νου με το πρόσωπο μου στο κάμερα. Έχεις κολλήσει με τον άστεγο. Πράγματι. Είμαστε. Ωραία. Παιδιά, ξεκινάμε. Πάμε έξω εμείς και ξεκινάμε. Εντάξει. Ωραία. Πάμε. Εδώ πέρα την έχω πίσω. Καλά, δεν το κάτι. Αυτό τώρα τον έχω την έχω μόνο. Δεν είμαστε από το σαλόνο. Ναι. Να το πει κάποιος στην Ευρώπη. Ωραία. Εγώ είμαι έτοιμη. Ωραία, παιδιά, ξεκινάμε. Πάμε. Παιδιά, πάμε. Ναι, πάμε. Ωραία. Περισσότερο. Στο. Ναός. Μέρα. Ουρανός. Μια γραμμή. Μαπηλής. Τρόμαξα. Χρόνος. Ναι. Ζω. Δικά μας παιδιά. Ήταν πολύ. Πονάω. Αυτό. Η καρδιά μου. Το ξέρω. Ράγισε. Το παρελθόν. Δεν θέλω. Σε πονάει όταν λες το όνομά του? Ήρθε. Πώς ήρθε? Πάει.
Τρέλα. Απόφυγε. Το 3. Μακρηγορώ. Αυτό που ζητάω αυτή τη στιγμή να μου δώσεις μια λέξη μέσα. Κέι. Μέσα από το Δημήτρη και μέσα από το Γιώργο και να είναι σχεδόν ταυτόχρονα. Μια λέξη όπως Το όνομα. Λέξω. Δεν μπορώ. θέλω στο Μπορείς. στο Γιώργο να δώσεις την ίδια πληροφορία. Όχι αυτές. Ήταν πολύ. Εννέα. Κάντε μια συζήτηση μεταξύ σας. Δημήτρης, ο Β' και Γιώργος. Στην Κόλαση. γη. Χάθηκαν. Όποιος και να είναι. Υπάρχει. Εσένα. Τι να σου πω. Να δεις ποιος είσαι, τι είσαι. Θέλω να μιλήσω με την αρχή εγώ με αυτό που πάω. Η λούψα, Μεγάλη γυναίκα στην πόρτα. δάκρυ. Μεγάλη γυναίκα με πατηνία. Η μάντας. Σαν να περιμένει κάποιον κάτι. Ακούστηκε. Κι εγώ σου λέω. Ρωτάς. Δεν υπάρχει. Καλεσμένος. Ξέρεις. Λάμψη. Γύρνα. Περιμένει κόσμο, ίσως Φωτογραφία. κάποιον περιμένει. Σε μπρελόκ. Μέσα. Παλιά. Είναι η μαμά της Πολωνίας ή είναι η Πολωνία που περιμένει κόσμο. Απαλά. Μηνύματα. Άνθρωπος. Θέλω να σου ζητήσω. Απόψε. Θέλω να σου ζητήσω κάτι. 14. Όταν ο Γιώργος θα πει κάποια λέξη που θα πεις εσύ, Αν είναι. Σοφία, θέλω ταυτόχρονα να χτυπήσετε κάποια Και φταίς. σε σχέδιο. 2. Δολοφονία. Τι ζητάς. Βάλε. Το φως. Τη ζωής. Την αλήθεια.
Νεκρός. Ποιος είναι νεκρός? Έχει κάποιο όνομα? Εδώ. Και πίσω. Πίστεψε. Εκεί που είναι ο δρόμος. Μέσα. Μεγάλο, σαν να Μπροστά. παρακολουθεί κάτι ή κάτι. Ποιο. Δάγκωμα. Σαράντα. Τσιγάρο. Ουδέν. Πώς. Χαρά. Θα εκδικηθεί. Στον κόσμο. Τρία πρόσωπα Πονάει. συνολικά. Μπρος. Πάνω. Φτάνει. Αύριο. Πολύς. Ξέρεις. Επίθεση. Καμία σχέση. Αριστερά. Σπίτι μου. Το σπαθί. Θα σκοτώσει. Μια γυναίκα με άσπρα ρούχα. Η γυναίκα. Βύρωνας. Να Μια εκεί. γυναίκα με... Δεν ξέρω, λογικό είναι αυτό. Πάνω. Πάλεψε. Λογικό είναι. Γάμος. Κάποιος γάμος εδώ. Εμένα. Υπογραφή. Όλοι. Υπογραφές. Διευθυντής. Επάνω. Εκεί, μαζεμένη. Γύρισε. Ο χώρος γεμάτο λουλούδια. Ίσως. Εσύ λες. 23. Ποιο. Πολύ κόσμο. Λίγο. Έξι. Spirit box. Να πούμε. Μην μιλάς δυνατά. Εφημερίδα. Διαμαρτύρεται. Ζωή. Βλέπω Είσαι παράθυρα. εδώ. Ακούς πάλι. Ψηλά. Θέλω. Όπως και στο δρόμο. Θέλω. Θέλω.
Αυτός. Πεντάρφα. Να συνδέεται κάτι με κάποιον. Κάθισε. Έχει. Σκούρα. Μία λέξη θέλω και κλείσαμε. Μία κοινή. Αμάξι. Γιατί σε επηρεάσει το Γιώργο έτσι? Ναι. Εμείς. Mercedes. Μία κοινή λέξη και κλείσαμε. Λοιπόν, Σαν λιμουζίνα μοιάζει. Τύχες. Επιτρέπεται. έχεις 30 δευτερόλεπτα. Για σένα. Μία Μακρύ. λέξη. Θέλουμε τα πάντα. Το κρατάει. Μία λέξη και κλείνω. Μάτια. Αυτό. Έστω από τους δύο. Έστω από τους δύο. Έχουνε κελιά. 5 δευτερόλεπτα. Μία κοινή λέξη είπαμε. Τα βλέπεις. Απέναντι από την πολυκατοικία. Ήρθα. Σταματάω. Κι ας λέω. Κάτσε. Ο διάβολος. Σταματάμε. Τζίμις. Τούλι, κάτι τούλι. Ακούω πολλές βαριές λέξεις. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, είναι πολύ λογικό. Τι έγινε, παιδιά, έγινε τίποτα. Πολλά. Αλήθεια. Λοιπόν, σε κάποια πράγματα ταιριάξατε. Κάποια στιγμή κάτι έλεγες, σου απάντησε ο Γιώργος. Κάτι άλλο που μπορεί να πει ο Μίτσος, είπες εσύ. Είχατε έτσι ένα connection. Απλά ο Γιώργος δυστυχώς δεν έβγαλε πολλές λέξεις, αλλά είναι λογικό γιατί Ο είναι... Γιώργος λέει στην κόλαση γη. Ναι. Κάνατε προτάσεις. Αλήθεια. Ναι. Το έλατε αυτό, όντως το κάνατε κάποια στιγμή. Ναι, πώς είσαι. Καλά. Εμένα, παιδιά, κάποια στιγμή έχω να τριχιάσει. Ζημί, μη σηκώθεις το απότομα, να είναι πιο Κατερίνα, χαλαρά. Ναι. Κάποια Εντάξει. έχω να τριχιάσει. Κάποια στιγμή κάτι με ακούμπησε. Ναι. Στις αρχές που έζησα. Ναι. Ποιο συνέχισε. Ναι. Και από εκεί την ώρα έχω ένα τριχύλι. Λογικό. Εγώ έβλεπα ρε φίλε Λογικό. μυθικό, αλλά ξέρεις έτσι μακρύ ρε φίλε. Δεν σε ζάλισε αυτό. Όχι. Με... Από την αρχή το θέλεις πολύ Μπορείς. χρήσιμο. Για άτομα τα οποία, Φοβήθηκα. για άτομα τα οποία έχουν θεματάκι, ναι. Ναι. Παράδειγμα, ας πούμε, η μία μου η κόρη που έχει Μισταγμό. μυσταγμό. Είναι μια πάθηση που τρέμουν τα μάτια της. Δεν θέλω να την βάλω να το κάνει. Θα την έχω βάλει με το ρολόι 5 λεπτά, 7 λεπτά, τέλος, γεια. Όχι παραπάνω. Η κυρία την πάση που έχει να φτιάξει υποδομητή με μισθαγμό. Το έχω φέρω με μια μαλίτσα εδώ πέρα στο 5 μηνών. Έχει μείνει έτσι. Πώς σου φαίνεται. Έβλεπα μια λιμουζίνα, ήταν αυτή τώρα, δεν ξέρω ρε φίλε. Πάντως ήταν σαν μακρόστελο ήταν. Λέει Mercedes κόκκινη, κάτι τέτοιο είπες. Mercedes τέλος πάντων είπες. Ναι, δεν Και στο θυμάμαι. καπάκι λες εσύ λιμουζίνα. Λιμουζίνα. Ένα... Περίπου σαν το Mercedes ήταν και αυτό. Δηλαδή το πίσω που έβλεπα έμοιαζε με τη Mercedes. Αλλά φαινόταν λίγο μακρύ ήταν. Ναι, ήταν σαν να Τύπου σαν λιμουζίνα. Είναι εδώ. Κοίτα, θυμολογείται ότι συγκεκριμένη κυκλοφορούσε με Cadillac. Εγώ είδα Που η ότι Cadillac ήταν γύρω στο σπίτι. είναι, πάνω ναι, κάτω. μακρός σαν αυτό. Ξέρω ότι ήταν πολύμνια που πήγαινε πάνω κάτω. Την είδα και οι τρεις εδώ πέρα, δηλαδή ήταν. Ναι. Αλλά κάποια στιγμή Ξέρεις τι, αυτή είδε ο που σου λέω, Τζιμς τρία πρόσωπα μύθη, σκοτεινά.
Το νηφικό δηλαδή. Το έβλεπα εδώ. Έβλεπε κόσμο, είπα και Εδώ. σε κόσμο, Ναι. είπε και ο Το έβλεπα από την πίσω μου, Διάφορα εγώ δηλαδή. δεν το έβλεπα. Είχε πολλούς συσχετισμούς, ναι. Πολλά. Θα το δούμε στο βίντεο. Να κουμπάει κανονικά να μου κάνει αυτό. Και περίμενε εδώ. Καλά έκανες και έτσι. Αλλά σιγά, ναι, όχι. Και μετά Είναι τριφυλές από την γρήγορα. αυτή το μαγείο που Κατάλαβα. Και εσύ είπες 2-3 πολύ εστιασμένα Δυνατά, ναι. σχέσεις πρώτα η Κατέρινα και ο Τέλης. Στις ερωτήσεις, Ναι, δεν τα θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Θα βγουν στο βίντεο όλα. Ναι. Αλλά δεν θυμάμαι ότι έγιναν. Ωραία. Τυπικά του σταματάω μία, το ξαναρχίζω μία. Μην χάσουμε το μάτι του, γιατί ήδη έχει γράψει μία εκεί. Τι έπαμε, δεν μπορείς. Πες το να Έχει ένα ολόκληρο. Κοστινή, άρχισε να προσωπούσαν εικόνες κανονικά. Ναι, ναι. Ναι, είδα, σου λέω. Αυτό που είδα εδώ ήταν μία τύπησα εδώ πέρα, νηφικό, αλλά πανέμορφο το νηφικό, τεράστιο το τούλι, τέρας. Και περίμενε έξω. Το έξω ήταν πολύ όμορφο, ρε φίλε. Πάρα πολύ Μπορεί να είναι υπαρκτή εικόνα. λουλούδια έτσι παντού. Ναι. Μπορεί να είναι υπαρκτή εικόνα Ναι. τη στιγμή του που συνέβη. Ναι, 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 είναι αποτύπωμα. Ναι, Μπορεί και να λογικά τώρα- είχε πολύ ωραίο κήπο και περιποιημένο. Μπράβο, μπορεί να ήταν τη πολύμνια ο γάμο, μπορεί να ήταν τη μάνα τη ο γάμο. Μετά την Πολύμνια έμειναν άλλοι άνθρωποι στο σπίτι. Όχι από ό,τι ξέρω. Εγώ δεν ξέρω. Όχι. όχι. Μετά Εκείνη την την ώρα Πολύμνια. ήταν που δεν ξέρω, αυτό το αμάξι ήρθε τέλος πάντων. Τώρα δεν Να ξέρω, την πάρει, να την πάει δεν στην ξέρω, εκκλησία, δεν ναι. ξέρω τι. Ναι, ναι, ναι. ναι. Να την πάει στην εκκλησία. Αυτό είναι Δεν αποτύπωμα. νιώθεις ότι σ' ανοίγει τον Γκάνσφιλ σε αυτό στη σύνδεση. Σου δίνει πληροφορίες μέσω κάποιων εικόνων, να το πω έτσι, εικόνες. Ναι, ναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι ο σκοπό του. Μα το πρώτο πείραμα του Έστες είναι το Γκάνσβιλ. Αυτό είναι το πρωτότυπο και όχι το Έστες. Αυτό είναι το πρωτότυπο. Πολύ καλό, πολύ καλό. Το κάναμε το 1970 μαζί με τα μπαλάκια από το πινκ πονγκ και κάναμε το Πρόσεξε, τα Γκάνσβιλ. μπαλάκια του πιτυπών είναι όντως του πειράματος. Είναι του πειράματος, είναι του Γκάνσβιλ. Αν μπεις μέσα και διαβάσεις για τον Γκάνσβιλ, λέει ακριβώς. Ωραίο, ωραίο, μ' άρεσε. Ναι. Ναι, και εμένα μου άρεσε. Μ' άρεσε. Γι' αυτό έτσι σκέφτηκα να το κάνεις εσύ, γιατί ήμουν σίγουρη ότι θα σου αρέσει το Λοιπόν, θα Γκάνσφιλ. βάλουμε τον Γιώργο να το κάνει. Γιατί έτσι να το κάνει. Την επόμενη θα βάλουμε και τον Αντώνη. Καλά, σιγά, μια τσάρτα. Συγκοπανάει όλη την ώρα. Όλο βγαίνει. Πάμε έξω για τσιγάρο. Ωραία, άντε πάμε να κάνουμε ένα τσιγάρο, κάνουμε κάτσε να άλλο χαμηλώσουμε τίποτα. λίγο τα πράγματα. Θέλετε να κάνουμε και κάτι ακόμα? Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Ναι, εγώ λέω λίγο να το πάμε και να το προσπαθήσουμε λίγο να επικοινωνήσουμε με αυτό τη μαύρη Την οτότητα, ναι. την οντότητα. Ναι. Πάντα να διαβάσω. Λοιπόν, το έχω βάλει να γράφει. Στέλιο, για την κάμερα η Κατερίνα πάνω τι κάνει. Λοιπόν, η Κατερίνα κάνει το εξής. Με white noise, Ναι, έτσι, θα κάνει αυτόματη γραφή. οκ. Έχει βάλει το white noise μέσα από ένα ραδιοφωνάκι, με ακουστικά στα αυτιά, δεν θα μας ακούει εδώ καθόλου. Ωραία. Εμείς εδώ θα κάνουμε διάφορες ερωτήσεις. Ωραία, να σου ρωτήσω κάτι. Πες μου, Αυτό που θα κάνει η Κατερίνα, θα κάνει αυτόματη γραφή. ναι, σχετίζεται κάπως με τις βέργες ή Ναι. απλά είναι δύο μεθόδοι ανεξάρτητα Ουσιαστικά, μία με την άλλη. όχι, όχι. Ουσιαστικά τι γίνεται είναι ότι κάποια συμφραζόμενα από εδώ, Οκ. με κάποιες Μπορεί να υποτιθέμενες σχετιστούν- ερωτήσεις, να να συσχετιστούν με απαντήσεις κάποιο που θα τρόπο. μας δώσει εκεί. Εντάξει, Δύο. για τον κόσμο τα λέω για να καταλάβει. Ναι, σαφώς. Ωραία. Όποτε θέλετε ξεκινάμε. Λοιπόν, καταρχήν να δείτε ποια είναι τα ναι και ποια είναι τα όχι που θα σας δώσει. Ωραία. Το ναι είναι το ναι. Τώρα κάνουμε το ναι και το όχι. Ναι. Δώσουμε το ναι. Λοιπόν, Και δώσουμε το όχι. οπότε το όχι κλειστό, το ναι ανοιχτό. Ναι. Ωραία. Θες να ρωτήσεις και το κενό ή δεν το κάνεις? Ποιο? Το κενό. Το τίποτα. Κάμια απάντηση. Ωραία. Το τίποτα συνήθως δεν μου δίνει τίποτα. Α, Φυσικά ωραία. πάει λίγο περίεργα. Εσύ, πάμε σε σένα. Μιας που σε έχω δίπλα μου. Πες μου το ναι, δείξε μου το ναι. Ωραία, οπότε θεωρητικά σου μαζεύουν. Δείξε μου το όχι. Το όχι στο τότε μάλλον είναι ευθεία.
Καμία απάντηση. Οπότε το όχι ουσωμάνου και το καμία απάντηση είναι στην ευθεία. Ωραία, Θα το δούμε και στο τρίξο. Και πάμε και σε σένα. Δείξε μου το ναι. Ωραία. Και δείξε μου το όχι. Το δέχομαι. Ωραία. Ναι, ισχύει. Μπορεί να στο κάνει και έτσι. Το δέχομαι. Ωραία. Οπότε, πάμε να δούμε τώρα. Κατερίνα, πάμε. Λοιπόν, η μνήμη ή η οντότητα που ενδεχομένως να βρίσκεται σε αυτόν τον χώρο έχει διάθεση να επικοινωνήσει με αυτές τις ράβδους και με τις απαντήσεις που θα δώσει η Κατερίνα στην αυτόματη γραφή. Εσένα είναι ήδη στο ναι. Εσένα, Τζίμι. Ωραίος, στο ναι. Και εσένα ψιλοτείνει λίγο στο όχι. Όχι, όχι. Ναι, σου τίνει στο όχι. Ωραία. Παιδιά, ό,τι θέλετε, ρωτάτε, έτσι. Πολύ μία είσαι κοντά μας. Έχει δώσει ναι στο Τζίμι. Και σαν Και σε σένα έχει δώσει ναι. Σχεδόν. Και στον Γιώργο τον έχει δώσει. Ωραία. Μπορείς να μας δεις τώρα? αγοράζω. Ναι. Ωραία. Ναι και σε σένα. Ναι, προφανώς πρέπει να είναι σαν έχει αυτό. Ωραία. Γιώργο, έχεις κάποια ερώτηση, κάτι? Ό,τι σου βγαίνει. Ακόμα όχι. Πολύμνια, θέλουμε να μας βοηθήσεις, να μας δώσεις απαντήσεις μέσα από τις ράβδους. Ωραία. Το ρεύω, την αυτόματη γραφή της Κατερίνας, ή όπως αλλιώς εσύ θεωρείς ότι θέλεις να μας δώσεις κάποια απάντηση. Έφυγες από τη ζωή μέσα σε αυτό το σπίτι. Και του Γιώργου ναι πάει, εσένα ναι και εσένα ναι. Έχεις σχέση. Έχει σχέση, ναι. Ναι, και το. Με αυτή τη μαύρη σκιώδη οντότητα, η μάζα, που υπάρχει εδώ στο χώρο. Ή δικό σου πήγε να πει ή Νίκος. Δικό σου. Δικό σου, και εγώ κάπως έτσι το κατάλαβα για αρχή.
Μου άνοιξε το ναι, εμένα. Και να. Ωραίο. Συνεργαζόσουν με αυτή την οντότητα, με αυτή την ενέργεια. Σαν να σου λέει. Σαν να σου λέει, να. Σαν να δώσω γάλα, απάντηση σου γάλα. Όχι, δώσω γάλα. Την είχες καλέσει εσύ, γνώριζες την ύπαρξή της. Μου λέει ναι. Σε σημαίνει με το. Αυτή η σκιώδης μαύρη σε είχε επηρεάσει. Υπήρχε πριν από σένα, σε αυτή την περιοχή, αυτή η οντότητα. Ναι. Το σπίτι όταν φτιάχτηκε. Γνωρίζατε το ενεργειακό πεδίο της περιοχής. Έχει σχέση αυτός ο χώρος εδώ, με κάποιο τρόπο συνδέεται με το μπρέσαλε. Είχαμε μια μικρή ένδειξη. Έχει. Είσαι καλά εκεί που βρίσκεσαι. Νιώθεις όμορφα. Σας έδωσε σε εσάς τους δύο ένα πανηγυρικό ναι. Ναι. Εσένα τι σου είπε? Σαν να σου πει όχι. Κάτσε. Περνάει όχημα μουσική. Μήπως δεν έχουν καταλάβει το που είναι. Μπορούμε να μιλήσουμε με αυτή την άλλη την οντότητα που βρίσκεται εδώ. Μπορεί να έρθει να πλησιάσει στο χώρο και να επικοινωνήσει μαζί μας. Θέλει πανηγυρικό ναι και το πώς. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Μήπως παίζει ρόλο στο αποτέλεσμα ότι τα χέρια του Γιώργου φρέμουν Μπορεί. να μην Μπορεί. Ισχύει. Στην ουσία το απομαγνητίζει.
Ίσως επειδή του τρέμουν τα χέρια να το απομαγνητίζει. Μπορεί να παίζει εκεί. Σε επηρεάζει κανένας από εμάς εδώ αυτή τη στιγμή και θέλεις να φύγει? Όχι. Τι θα δεις λίγο θα πει. Εγώ έτσι λόγο για αυτό που μας. Έτσι που Άρα μου πληρώσεις. θέλεις να φύγει από το χώρο ο Τζένις. Οπα. Ούτε μπαταρία θέμα, ούτε κάρτα, ούτε τίποτα. Ωραία, αυτό πρέπει να διώξεις ένα. Αν το λέει, θα δούμε τα εκεί. Ναι, ναι. Αν το λέει, για την μπαταρία. Δεν υπήρχε περίπτωση να σου είσαι. Πάντως εμένα μου βγαίνει όχι στιγμή. Ούτε σε μένα, μάλλον ούτε σε μένα. Τι είναι σε συμβαίνει ευθύνη. Αν θέλει να φύγει αυτό, θέλει να φύγει ο Τζίμις. Ρωτάνε. Θέλεις να φύγει από το χώρο ο Γιώργος. Πώς σου μπερδεύτηκε. Εμένα. Μήπως θες να φύγω εγώ? Τι εννοείς? Θες να φύγει η Κατερίνα? Ναι. Μην εννοείς όχι. Σαν όχι. Θες να φύγει η Εβίτα? Όχι. Όχι. Θες να φύγει ο αγαπητός Αντώνης από εκεί, που το έκλεισε και την κάμερα? Οπα. Όχι μου λέει. Όχι. Όχι. Ωραία. Οπότε Ωραία, πλησίασε λοιπόν εδώ κοντά μας. Θέλουμε να μπορέσουμε να μιλήσουμε. Λοιπόν, εσύ, η μαύρη σκιά. Βρίσκεσαι εδώ από πάντα. Γνώρισαν την ύπαρξή σου κάποιοι άνθρωποι κατά καιρούς. Μπορείς να μας δώσεις και ενδείξεις και στο Reboot και στο K2. Ωραία. Μόλις ήταν στο δεν Ναι, ναι. Ή να μας κάνεις και έναν ήχο ή με κάποιο τρόπο να μπορέσουμε να σε δούμε. Ωραία. Κάποιοι άνθρωποι σου έκαναν κάποιες προσφορές, σε τιμούσαν, σου έκαναν κάποιες περιεργίες. Αν μας δίνεις και ένδειξεις στις συσκευές, θα είναι ακόμα καλύτερο. Επίσης, μπορείς να μιλήσεις και στην Κατερίνα πάνω για τις ερωτήσεις που κάνω. Αυτή η εικόνα των 10-12 ανδρών με τα μαύρα ρούχα
να ανεβαίνουν το ρέμα στην Πανσέλινο που είδε και νωρίτερα. Είναι αληθινή. Έχει συμβεί. Ναι. Πολύ είναι εκεί που είσαι τώρα. Ή ακόμα αν είσαι εδώ. Είσαι καλά, είσαι μόνη σου ή είναι κάποιος μαζί σου. Αν ναι, πιστεύεις ότι μπορούμε να σε βοηθήσουμε σε κάτι? Ίσως μπορούμε. Θέλεις να μας καθοδηγήσεις για να μπορέσουμε να σε βοηθήσουμε? Όχι. Εγώ σαν όχι. Ω, Όχι, έτσι. έτσι. Θέλεις να σε βοηθήσουμε σε κάτι ή δεν θέλεις? Τι πήγε, παιδιά, ναι ή όχι? Σαν να τα λεμάνε. Εμένα ακόμα βγαίνει. Δεν μου απαντάνε. Όχι. Πιθανότατα δεν μπορούμε και να σε βοηθήσουμε, σωστά? Μπορεί κάποιος από εδώ να σε βοηθήσει. Εγώ πιστεύω, αν μπορεί να σε βοηθήσει κάποιος, αυτή είναι μόνο η Κατερίνα. Αλήθεια ή ψέματα? Τζίμι, εσένα? Εμένα στο mail. Όχι κι άλλο. Βγαίνει προς το ναι. Ναι, όχι. Ρωτάω γιατί δεν βλέπω, όμως από την άλλη δεν βλέπω από εδώ πέρα. Αλλά και για τους άλλους. Υπήρξε εδώ κάποτε ένα αγόρι με καστανά μαλλιά, αδύνατο και κόμμα σε αναπηρική καρέκλα. Τι σημαίνει. Ναι, σε όλους ναι. Αν υπήρχε το αγόρι, μπορείς να μας δώσεις και μια ένδειξη και στις συσκευές που online. Η Κατερίνα γιατί αναστέναξε? Ναι. Ναι. Αυτό το αγόρι στην αναπηρική καρέκλα είχε ατύχημα με ένα πιο άλογο και ήταν στην καρέκλα αυτή. Είχε θέμα κινητικότητας. Ναι, κρέο. Κρέο, ναι, σωστά. Ναι. Τι το βόμψε. Για το βόξ λέμε. Ναι. Σ' αρέσει να σε ρωτάμε, θέλεις να σε ρωτάμε ή να σε αφήσουμε? Παραμένει στο ναι. Αυτό το αγόρι έφυγε από τη ζωή σε εκείνη την ηλικία, σωστά?
έφυγε από τη ζωή από κάποια ασθένεια? Θέλω να μας απαντήσεις με ένα ναι ή με ένα όχι. Όχι. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ρωτήσω κάτι. Λοιπόν, θέλω και οι 5 μας να πούμε από μία λέξη, όποια να είναι, όποια μας έρθει, να δούμε αν λοιπόν θα το ακούσει, θα το καταλάβει η Κατερίνα. Εγώ ξεκινάω πρώτος. Ας πούμε, αν μπορεί η Κατερίνα να έχει γράψει τη λέξη φιλόσοφος. Ποιος θέλει να το. Εγώ θέλω, αν η Κατερίνα έχει γράψει το κομμάτι του Κοντιναρά, θα το θέλω. Οκ, ναι. Η λέξη που μου έρχεται είναι η λέξη αγώνα. Εμένα είναι ηθικό. Εμένα η λέξη θα προλάβω κοιτάμε, φίλε με που τελειώσαμε. Γράψει πολύ γρήγορα, ξέρω. Εγώ πιο αναλύσει δεν μπορούσα να βρει την ακόμα. Ναι, εντάξει, όχι, το λέω. Απλά σχολιάζω. Εγώ σχολιάζω. Λοιπόν, κάτσε τώρα εδώ στη μέση να σε βάλουμε. Μ' αρέσει, αφού βγήκαμε το τσιγάρο χήμα. Αυτό σου ήρθε, αλλά με το πει, δεν πειράζει, πες κάτι άλλο. Ναι, Πού πας τριγινέ. Από εδώ είναι. Αυτό που... Ωραία. Να μας υπαγορεύσεις τι περίπου είπες, περίμενε μισό λεπτό. Δεν βλέπω γιατί φορά τα γυαλιά μου. Να σου πω χρέωσες. Μπορώ να πω κάτι. Ήμουν μεταξύ, μου ήρθαν 2 λέξεις. Νηφικό και αμάξι. Απλά επειδή μου ήρθε πρώτα το νηφικό. Είπε το νηφικό. Ναι, και αμέσως μόλις ήρθε το νηφικό μου ήρθε το αμάξι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, δεν ξέρω τι ρωτήσατε. Δεν άκουγα γιατί είχα το white μας. Απλά έπαιρνα information. 1917. Φωτιά, πηγή νεκρών. Δεν μπορώ να δω. Δεν θα σου απαντήσω. Ρωτάς πολλά ανόητα που εύκολα εξηγούνται. Όντως ρωτήσαμε πολλά. 3 άντρες μαζί. Και κάποιον που ήδη ξέραμε ρωτήσαμε. Οκ. 3 άντρες μαζί. Αρχαίγονοι πριν φτιαχτεί η γη. Η καρδιά μου. Εκεί που είπαμε γη κόλασε πριν. Ναι. Εκεί που ρωτήσαμε για την οντότητα. Ναι. Στην κόλασε η γη. Ρωτήσαμε για την αρχαίγονη οντότητα. Α, ρωτήσατε. Ναι, πόσο καιρό ήταν εδώ. Πριν φτιαχτεί η γη. Και είπαμε από πάντα μας έδωσε και ναι. Πριν φτιαχτεί η γη, η καρδιά μου από απώλεια. Για να μπορώ να μοιράσω. Παίρνω μου λίγο το θα πω έτσι τέλειο. Και αυτό ρωτήσαμε. Αν δεν ήταν εδώ. Έλα, γύρνα από εδώ. Δεν πειράζει, γύρνα πλάτη, Να βλέπεις λίγο τα φώτα. Λοιπόν, μπράβο ρε εσύ. Αρχαίγονη πριν φτιαχτεί η γη, η καρδιά μου από απώλεια, γιατί ρωτάς τα ίδια πάλι. Βόρτεξ, πέρασμα, περναυσικών. Δεν τις αφήνω, μου ανήκουν, τις μαζεύω, μου χρωστάνε, πληρώνουν το τίμημα, μου υποσχέθηκαν ότι δώσω, θα πάρω, μου ανήκουν. Σταμάτα αφήτα να ρωτάς τα ίδια, γελάω. Κοίτα που μου την είπε και ωραία. Αρχαίγονη, τι ψάχνεις, Ναι. ξυπνήσανε. Εκεί μπορεί να είσαι μόνο το αγόρι. Ποιο λες? Και εκεί πέρα που σου λέει που λέει η Κατερίνα, τι ρωτάς, τι ψάχνεις. Ναι. Μάλλον πρέπει να είσαι με το αγόρι. Με ξυπνήσανε, τους έδωσαν, ήρθε η ώρα να πάρω. Με κουράζεται συνέχεια τις ίδιες ερωτήσεις. Αθηνά, Χρυσόστομος, Χρυσός. Δεν ξέρω τι τα ονόματα. Την καρδιά ψάχνεις, την πηγή. Γελάω, εγώ είμαι η πηγή. Ρωτήσαμε για σχέση με το σαλέ. Ναι, Για τους άνδρες αν πήγαιναν όντως το βράδυ. την καρδιά ψάχνεις. Αυτό σου λέω. Την πηγή, γελάω, εγώ είμαι η πηγή. Ναι, είχαμε νομίζω αρκετά ταυτίσεις. Είναι κρυμμένο μέσα στο αριστερό σπήλαιο. Δεν ξέρω τι ρώτησες.
Εγώ τους έδωσα τις απαντήσεις, τη γνώση, με ξεχάσανε. Δεν μου προσφέρανε, δεν με δοξάσανε και εγώ. Ρωτήσαμε αν του έδιναν προσφορές και αν το τιμούσαν. Αλλά είχαμε αρχιάσει. Και εγώ ήρθα να εισπράξω ό,τι μου ανήκει. Εδώ θα μείνουν, όλες οι ψυχές μου ανήκουν, υπάρχω παντού. Και μετά μου βγάζει κάτι, Ισχαρ, ναι, σεφ, να, έχλα, έλα, χαΐτ, ναχ, βαρ, τεΐτα, ζετά, καΐ, ναι, βαρχαν, καΐνι, σετά, να, ιχ, πω. Χαίρομαι πολύ, Τζι. Αυτό ανάποδα δεν ξέρω, θα πρέπει να το μεταφράσουμε. Αυτό να το ψάξεις τι σημαίνει. Ναι, μια γυναίκα, άκουγα μια γυναίκα συνέχεια να κλαίει και ακούει το πουλί το γιόνι τα βράδια. Αναπηλητά, εγώ, κατάκριση λέει, τη λέξη κατακροστάμε όλοι τη δύναμή του. Ήμασταν ενωμένοι τώρα, πληρώνουμε, δεν μας αφήνει να λυτρωθούμε. Αγνή, το όνομα αγνή. Μόνοι ήρθαμε, μόνοι πήραμε, δεν δώσαμε, είμαστε 12 εγκλωβισμένοι εδώ. Η ερώτησή μου αν είναι μόνοι τους εδώ ή Αυτό, ναι. πληρώνουμε το κλίμα, καταχραστήκαμε την αιώνια δύναμη. Πάλι στην τελευταία ώρα να εξαλά κάνω εγώ έτοιμασο. Και το κρατάω σε Ναι, γιατί στο τέλος ζήτησα άρχον μέσα από σένα να γράψεις κάποια λέξη που θα πει ο καθένας ξεχωριστά. Δεν έπιασε καμία. Στο τέλος. Εγώ ήθελα ακόμα να ρωτήσω για το αγόρι. Αν τους πόντωσα, το έκαψαν και αυτά δεν προλάβαμε. Δεν μας έδωσε όμως το κράτημα. Όχι. Αλλά νομίζω ότι δεν είχαμε πολλές ταυτοποιήσεις από εδώ. Πάρα πολύ. Ναι, έρχονται λίγο μια... Αρκετά νομίζω. Δηλαδή, άμα το δούμε όλο μαζί και το πώς γίνεται, νομίζω ότι είναι αρκετά. Και είναι και το εξής, ότι θα πρέπει να κάτσεις να κάνεις και τα μπρος πίσω. Δηλαδή κάποια μελλοντική, το τι έχει γράψει τέλος πάντων, Ναι. αν κολλάνε κάποια προηγούμενη ή αντάμουλα. Γιατί είχε απαντήσει ότι γινόντουσαν τελετουργίες, το αρχέργωνο, τους ανθρώπους στη σπηλιά που ρωτήσαμε. αν... Πάντα μπορεί να μας ξεφεύγει κάτι. Ναι. Αυτό που λέει στο ίσο είναι δύσκολο να γίνει. Ναι. Ωραία, μου θα κρατήσω κάτι, θα πάρω να θα δώσω. Να θα ξανά. Καλά, δεν το πήγε. Τι όχι, ρε. Τι όχι, δεν ξέρω με ένα. Ότι ρωτάω τι στην Μου έλεγε αυτό, ναι, μπορεί να κόλλαγε. Είτε εδώ, είτε από αυτά που λέγε. Μπορεί να καταλάβεις αυτό που κακό είναι πάνω δεν είχαμε κάμερα να το φέρουμε στο timing. Να δούμε, αλλά εντάξει. Ξέρεις τι, κάτσε να δεις. Ρωτήσαμε μήπως κάτσε ότι αν θέλει να την βοηθήσουμε. Και είναι που απάντησα εγώ ότι δεν μπορώ να το βοηθήσετε. Είναι εγκλωβισμένοι. Δεν μπορεί, πληρώνω το θύμιο. Ναι. Καταχραστεί. Γιατί όχι εμείς αν μπορούμε να βοηθήσουμε. Καταχραστήκαν τη δύναμη, δεν τους αφήνει, είναι βότες. Είναι βότες. Ναι, είναι βότες. Είναι εδώ μέσα. Ναι, εγώ σας έδωσα. Αυτό δεν είναι πιθανό. Δεν έχω πάρει. Καθώς. Εντάξει, είμαστε. Εντάξει. Εδώ να μας έχουμε καλό φωτισμό, θέλω να είμαστε όμορφοι. Ωραία. Εντάξει, και έχω χώρο δίπλα από τον Γιώργο. Από εδώ εσείς. Εγώ θα. Όχι, με λίγο στη γωνία. Εντάξει. Εσύ είσαι στη δεξιά μου. Μας δείχνει ανάποδα. Ωραία. Πάμε. Λοιπόν, Πόσο τι έτοιμαι. ένα τίποτα, το που γύρω. Ναι, δεν. Αυτό. Λοιπόν, Θα τους έχετε συμπαγόνια εδώ. όσο. Αγαπημένο Γιώργο. Καλή εμπειρία στον πρώτο μέρος εδώ πέρα. Πιστεύω πήραμε πολλές απαντήσεις σχετικά με αυτό που ρωτήσαμε. Τώρα κάτι άλλο, πιστεύω ήταν πολύ καλό η ιστορία. Ωραία. Οπότε το όλο κράτος σου τήρησε νορμάλι. Σχετικά ναι, πάντα. Ωραία το τέλο. Λοιπόν, Δυστυχώς. την πρώτη φορά που ήρθα εδώ πέρα ήταν πριν 1 χρόνο μαζί με τον Γιώργο. Σαν έλεγε εγώ. Κυρίως για να δούμε το χώρο, δεν κάναμε πολλά πράγματα. Η δεύτερη φορά ήταν σήμερα που έκανα οικονομική έρευνα. Η πρώτη ήταν με τον Τζίμι πριν 1 εβδομάδα. Που σας πετύχαμε και στα Ναι. Και νομίζω σήμερα είχαμε αρκετές περισσότερες ενδείξεις από την πρώτη φορά. Και σίγουρα αξίζει να ξανάρθεις εδώ πέρα.
Ωραία. Αυτό θα έλεγα και εγώ, ότι το μέρος έχει να δώσει αρκετά πράγματα. Νομίζω πως δεν είναι το τέλος εδώ. Έχει πολλά περισσότερα να δώσει. Σκέφτηκα και την πρώτη φορά που πήραμε καλά αποτελέσματα, θα έλεγα. Αλλά σίγουρα δεν είναι. Και Τζίμι, μην ξεχάσει ότι σήμερα επικεντρωθήκαμε κυρίως σε αυτό το χώρο. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, έχει πολλά δωμάτια ακόμα, έτσι. Σίγουρα εννοείται αυτό. Δεν έχουμε πάει αρχικά κάπου στο υπόγειο, που και εκεί δεν ξέρουμε τι παίζει. Στην προηγούμενη φορά που κάναμε το Έστες πήραμε αποτελέσματα αρκετά. Προχτές δηλαδή που είχαμε πάρα πολλά σχολεία. Πολύ καλά. Πάμε πολύ καλά. Λοιπόν, Από εκεί, από εδώ έξω. από εδώ. Πήραμε για σήμερα πράγματα, νομίζω. Μας έδωσε πράγματα. Πιστεύω ότι ο χώρος μπορεί να δώσει πολλά περισσότερα. Μπορεί να δώσει κι άλλα. Και ίσως αυτό που είπε και ο Τζίμις, να πρέπει να μεταφερθούμε και σε άλλους χώρους, σε άλλα δωμάτια, να του δώσουμε πιο πολύ χώρο και χρόνο. Κάποιες φορές έχει να κάνει και με τη βραδιά. Δηλαδή κάποιες βραδιές είναι πιο ήπιες ενεργειακά, κάποιες είναι πιο έντονες. Έχω έρθει αρκετές φορές στο χώρο αυτό. Είναι βραδιές που πραγματικά ακούς στο σπίτι να έχει βοή και δόνηση. Σήμερα ήταν μια βραδιά, ναι μεν μας έδωσε, αλλά δεν είχαμε και αυτά τα φαινόμενα. Πιστεύω ότι έχει να δώσει χώρος και σίγουρα κρύβει ένα μυστήριο, το οποίο δεν θα κατανοήσουμε και απόλυτα ποτέ, αλλά σίγουρα με κάθε έρευνα παίρνουμε και κάτι περισσότερο, μια πληροφορία, μια αίσθηση κάτι. Και μέσα από τις διασταυρώσεις βέβαια που κάνουμε πάντα. Να συμπληρώσω κάτι θέλω. Γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό. Και θέλω να ευχαριστήσω και την Καρδίτες είμαστε και τον Ατό. Γιατί θεωρώ ότι αυτή η συνεργασία είναι πολύ καλή. Και πιστεύω στον μέλλον να έχουμε τέλος. Θα συμφωνήσω πολύ και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία και ευχαριστούμε και πάρα πολύ για το πώς κύλησε αυτή η έρευνα. Γιατί όταν υπάρχει σωστή συνεργασία, σωστός συντονισμός, κατανόηση και γενικά υπάρχει αυτό το good δηλαδή, νομίζω ότι όλα κυλάνε καλύτερα. Πραγματικά και δεν το λέω παιδιά για το επεισόδιο, το εννοούμε με τον Τζίμι αυτό που λέμε, γιατί με τα παιδιά το λέμε και σε προσωπικές στιγμές, εκτός δημοσιότητας, ας πούμε. Πόσο φάνε για αυτό που σαν να τα κάνεις, να κάνεις. Πως σήμερα το δώσω. Εντάξει. Γυναίκα μου, όχι σαν έναν από εδώ. Να σε βλέπει ο κόσμος. Ο κόσμος. Λοιπόν, πρώτον θέλω να πω, μετά από πόσα χρόνια είδα τον Αντώνη. Πολλά χρόνια. Πολλά. Μιλάμε Κοίτα, επικοινωνία έχουμε από το 14. από το 14. Έπρεπε να γίνει. Είχαμε αργήσει. Πολύ. Ναι. Γνώρισα για τον Τζόρτζι. Τη συνεργασία με τον Τζίμι, τον λέγαμε, την Εβίτα είχαμε κάνει. Με τον Τζίμι το λέγαμε Και συνέχεια. έχεις τραβώσει άλλες 2 φορές Και νομίζω. έχεις τραβώσει 2 φορές που δεν μπόρεσες, είχες τραπείς εσύ. Έγινε και είσαι πολύ ωραία, απίστευτα ωραία. Δηλαδή ο ένας είχε συντονιστεί με τον άλλον, εγώ αυτό ξέρω. Και ναι, εστιάσαμε μόνο σε αυτό το χώρο. Αλλά έχει να δώσει κάθε κόμμα, έχει να δώσει και μια κρατική ιστορία. Σιγά σιγά, φύγουμε και τις επόμενες φορές. Ναι. Φύγουμε πράγματα και Έχει τις να δώσει επόμενες και άλλες. Έχει να δώσει και άλλες πληροφορίες και άλλες ιστορίες. Γιατί ο κάθε κόμμα έχει το δικό του ελληνικό κόμμα. Και πώς μας σύνδεσε και σήμερα εν τέλει πάλι με το ωραίο. Ναι. Πάλι με αυτό το. Ναι, με το ley line. Απλά θέλω να δώσω μια πληροφορία γιατί για κάποιους μπορεί να παίζει ρόλο. Είναι η δεύτερη ή τρίτη μέρα μετά το Πανσέλινο. Χάσει. Μία. Μία. Ήταν η Πανσέλινος, είμαστε 2 μέρες μετά. 2 μέρες μετά. Είμαστε στη Εντάξει, για κάποιους παίζει ρόλο. Ίσως αυτό στην Πανσέλινο ή στη Νέα Σελήνη Και λόγω της έχει δραγωγίας να δώσει του Πανσέλινο. περισσότερα πράγματα. Για πόνο. Η Σελήνη, μπράβο, τη σκοτεινή, το φαρικάτι. Μπράβο. Ναι. Οπότε θα ξανάρθουμε. Ναι, Θα ξαναβγούμε. Από μένα, πολλά φιλάκια. Δεν δώσω στον κόσμο πια. Γεια σας, παιδιά. Γεια να του πάμε να μάθεις.